Τι κάνεις φιλαράκι? Γεια σας. Καλά είσαι? Με γεια. Να είσαι καλά. Τι λέει? Καλά ρε. Πώς πάει? Ωραία. Ήρθα να κάνουμε βόλτα μαζί. Ωραιότατα. Τρέλα. Βόλτα με το δικό στην Κοζάνη παραμονή που πηγαίνω. Όλοι είναι τρελοί. Γενιάκη. Πολύ τρέλα, πολύ τρέλα. Ωραία. Εγώ δουλεύω. Εγώ δουλεύω, λέει.
Πάμε κάνα ξύλο. Όχι ρε μαλάκα, μαλάκα όλοι γελάνε, γουστάρουνε. Όλοι γουστάρουνε. Να κάψω το λάστιχο. Έτσι το πάσουμε, τι γίνεται. Παράνοια, παράνοια. Λύση γρήγορα, γράψτε τους. Χρόνια πολλά. Και ο άλλος με το παπάκι. Όχι ρε μάλλον. Θα μας φύγει ένα σπράγισμα, μην μας δώσεις. Από τι μέρα έχει ρε φίλε. Σκάσα. Γεια σου Σάβα Λεβέντη, χρόνια πολλά. Τι κάνει. Αλήτες. Πού πήγε ο Λουλάκης. Όχι εγώ. Όχι εγώ. Μη μαλώνετε, έτσι, εδώ. Έτσι, Πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Γρήγορα! Πάρτε να τελειώνει. Ωραία.